Πες μου ότι δεν θα αρχίσεις πάλι το κήρυγμα περί των αποδημητικών πουλιών και πόσο πολύ υποφέρουν με τις αλλαγές του κλίματος. Όχι, είναι πολύ όμορφη εικόνα για να τη χαλάσω. Τελικά θα μου λείψει η Ελλάδα. Μπορεί να λέω ό,τι λέω, αλλά το φως της δεν υπάρχει πουθενά. Ήρεμη σε βλέπω σήμερα. Ήρεμη είμαι πάντα. Προχτές με πέτυχε σε έξαρση. Επειδή είχα πιει. Που δεν συμβαίνει συχνά, άρα μπορείς να καταλάβεις. Λοιπόν, πάμε. Πού να πάμε? Δεν θα πάμε να πιούμε καφέ. Αχ, μη μου πεις ότι θα αρχίσει να με τρέξει τώρα σε αυτά τα τουριστικά. Εδώ θα περάσουμε τη μέρα μας στη θάλασσα, γι' αυτό δεν ήρθαμε. Ναι, αλλά εγώ είμαι από το γραφείο και φοράω κοστούμι. Α, λάθος. Έλα, βολέψου. Βολέψου. Αχ, επίσης ξέρω μια υπέροχη παραλία, θα νοικιάσουμε βαρκάκι και θα πάμε. Βαρκάκι. Ναι. Μην μου πεις ότι δεν ξέρεις να οδηγείς βαρκάκι. Αχ, χαίρομαι πάρα πολύ που συμφωνείς. Écoute, chérie, quand j'évoque ton corps, j'ai chaud. Je nous revois sur cette playa, tout près de Acapulco. Tais-toi, tout le monde nous entend, Pedro. Ces souvenirs brûlants ne regardent que toi et moi, mon Zorro. Que m'importent les oreilles indiscrètes, tu voudrais que je m'arrête. Tamisons la lumière et refaisons l'amour très fou comme à Mexico. Tais-toi, Non. tes mots si hot, ta bouche sexy. Ton look carrément de folie font trembler mon corps enduit. Attends, unissons nos corps. Inouïs. Oh oui. Ευτυχισμένη, 22 χρονών είμαι. Πώς θες να έχω καταλήξει αν είμαι ευτυχισμένη ή όχι? Εξάλλου να σου πω κάτι. Δεν πιστεύεις ότι υπάρχει συνεχόμενη ευτυχία. Ακριβώς. Παρά μόνο στιγμές. Μπράβο. Το άθισμα των οποίων μετά από χρόνια φαίνεται στο αποτέλεσμα. Ναι, σκεφτόμαστε το ίδιο. Μπορεί. Εμείς και εκατομμύρια άλλοι άνθρωποι. Σωστά. Βέβαια, το τι κάνει ευτυχισμένο τον κάθε άνθρωπο Είναι κάτι καθαρά υποκειμενικό. δεν θα με αφήσει να ολοκληρώσω μια πρόταση. Αλλά ναι, αυτό ήθελα να πω. Εσύ να υποθέσω ότι βρίσκεσαι σε μια φάση ψαξίματος. Ναι. Όχι πως το θέλω. Τα γεγονότα με οδηγούν εκεί. Δεν είναι κακό αυτό. Η καθυστερημένη ανασύνταξη. Ναι. Μακάρι να το κάναν όλοι οι άνθρωποι, έστω και καθυστερημένα. Θα υπήρχαν λιγότερα αποθυμένα πάνω στη γη. Δεν ξέρω. Ίσως από όταν έφυγε ο πατέρας μου να τα βλέπω λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Η γυναίκα σου? Είναι υπέροχη. Και ενώ δεν είμαστε πολύ καιρό μαζί, θέλουμε τα ίδια πράγματα. Έχουμε τις ίδιες ανάγκες. Να κάνετε οικογένεια? Σου ακούγεται χαλιά? Όχι, καθόλου. Δεν μπορώ να ταυτιστώ και πολύ με αυτό, καθότι 22, αλλά καθόλου χάλια. Κι εγώ, όταν θα είμαι φουλ ερωτευμένη, θα θέλω να κάνω οικογένεια. Αλλά μόνο με την προϋπόθεση να είμαι τρελά ερωτευμένη. Εξάλλου είναι πως έχει μεγαλώσει ο καθένας, νομίζω. Εγώ αυτό το πρότυπο της κανονικής οικογένειας δεν το είχα ποτέ. Η μητέρα σου δεν ξαναπαντρεύτηκε? Όχι. Προτίμησε το ρόλο της γκόμενας παρά της συζύγου. Αφού του πέθανε ο πατέρας μου, έχει μια σχέση εδώ και χρόνια. Και αυτό μια μορφή οικογένειας είναι. Ναι. Και τι γίνεται όταν εγώ αυτόν τον τύπο δεν τον έχω γνωρίσει ποτέ στη ζωή μου? Τότε αλλάζει λίγο το πράγμα. Έτσι. Παντρεμένος? Ακριβώς. Αυτός έχει τη ζωή του και η μάνα μου τη δική της. Και ποτέ αυτά τα δυο δεν μπλέχτηκαν. Χρόνια τώρα αυτή η ιστορία. Αυτός είναι και ο λόγος που εγώ δεν τα πήγα ποτέ καλά με τη μάνα μου.
Γι' αυτό σου λέω, πολύ υποκρισία και συμβιβασμός. Και εγώ δεν τα μπορώ αυτά. Ο καθένας ζει τη ζωή του όπως επιλέγει. Αρκεί να μην αναγκάζει και τους άλλους να ακολουθούν. Σωστά. Τέλος πάντων, τι κουβέντα είναι αυτή που ανοίξαμε τώρα? Βαρεθιές. Όχι, απλώς βλέπω ότι συμφωνούμε σε πολλά και δεν το περίμενα. Και είναι κακό αυτό? Δεν είναι κακό. Δεν είμαι σίγουρη ότι εννοείς όλα αυτά που λες. Α, δηλαδή θέλεις να διαφωνήσουμε πάλι? Όχι, δεν θέλω να διαφωνήσουμε. Οκ, λοιπόν. Το παίζεις επαναστάτρια και ηθικολογείς ατελείωτες ώρες, ενώ στην ουσία είσαι πιο συντηρητική και από Δεν μένα. κατάλαβα. Επίσης έχεις χάσει ένα στοίχημα για τον αδερφό μου και την κολλητή σου. Ήταν απαράδεκτος ο τρόπος που της φέρθηκε. Ναι, να μην του καθότανε. Ναι, αλλά δεν την ξέρεις καλά την κολλητή μου. Πάμε ένα στοίχημα πάλι ότι αυτή τη φορά θα του κάνει τη ζωή κόλαση. Σοβαρά? Ναι, Θες να φύγουμε? ναι, Σίγουρα? όχι. Εκτός αν με ρωτάς, επειδή θες να πας αλλού την κουβέντα. Πού αλλού? Κουφαλίτσα! Αυτό είναι. Ποιο? Να το. Καλά. Είμαι τόσο χαζή. Είσαι, αλλά δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Πού το πουλάς αυτά, ρε? Όταν σε πήρα τηλέφωνο, ήσουν με τον αδερφό του. Άρα, πριν ήσασταν κάπου μαζί. Και δεν μου είχες πει τίποτα. Και λες εμένα τσουλάκι. Η διαφορά μας είναι ότι εγώ πήγα απλώς για καφέ. Μικρή διαφορά. Is there anybody going to listen to my story? All about the girl who came to stay. She's the kind of girl you want so much it makes you sorry. Still you don't regret a single day. Oh girl, girl. Somewhere else to lie, but my friend, the carriage door stands slightly ajar, and I know clipped wings make uneasy flight. We gotta reach. Θα αντέξεις τόσες ώρες πτήση μόνη σου? Τι κάνεις εσύ εδώ? Ήρθα να σε χαιρετήσω. Καλά, πώς ήξερες τι ώρα και με ποια πτήση? Απευθείας πτήση από την Ελλάδα στη Νέα Υόρκη έχει μόνο Ολυμπιακή. Και ελπίζω να συνεχίσει να έχει. Κι εγώ ελπίζω να μην κουνηθούμε πολύ. Α, μη φοβάσαι. Δεν θα πιστεύω ότι είσαι εδώ. Δεν έστειλες ένα mail? Ο αδερφός σου είναι καλά? Θα γίνει. Προλαβαίνουμε να πιούμε ένα καφεδάκι? Πορείες πτήση 411 για Νέα Υόρκη. Άμεση επιβίβαση στην έξοδο 12. Όχι. Τουλάχιστον χάρηκα που μου δόθηκε η ευκαιρία να σε χαιρετήσω. Υπό άλλες συνθήκες αυτή τη φορά. Εγώ πάλι, για να είμαι ειλικρινής, το βρίσκω λίγο αφελές όλο αυτό. Που ήρθα μέχρι εδώ. Ναι. Μπορεί να φαίνεται πολύ ρομαντικό και γλυκό, αλλά στην ουσία είναι αφελές. Ο καθένας ό,τι μπορεί κάνει. Σε ποια ταινία το έχεις δει? Σε πολλές. Αμερικάνικες, υποθέτω. Ναι. Κυρίως ναι. Έλα όμως που εγώ αηδιάζω με αυτά τα γλυκανάλα τα ταινιάκια. Μισό. Δηλαδή, για να καταλάβω, μου τη λες που ήρθα να σε χαιρετήσω? Αν δεν γούσταρες θα ερχόσουν? Δεν το σκέφτηκα έτσι. Δεν θα ερχόσουν. Έστω. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί μου τη λες. Γιατί έχω να κάνω 10 ώρες πτήση μόνη μου, γιατί δεν θα ήθελα να υπάρχει στο μυαλό μου και γιατί είναι δεδομένη η συνέχεια αυτής της ιστορίας και εσύ επιμένεις να προκαλείς. Προκαλώ τι ακριβώς? Αν έστελνες ένα mail θα ήταν πιο απλό. Μα εγώ να σε δω ήθελα. Κακός. Στα λόγια μου έρχεσαι. Εγώ αυτά τα αδιέξοδα τρυπάκια δεν τα θέλω. Αν δεν ερχόμουν, Θα ήσουν μια ευχάριστη ανάμνηση που σύντομα θα ξεχνιόταν. μα αυτό δεν θα γίνει έτσι κι αλλιώς λόγω απόστασης. Τότε γιατί το κάνεις πιο δύσκολο? Ενώ με το να σου έστελνα απλά ένα email που είναι απρόσωπο, αυτομάτως γίνεται και πιο εύκολο, Ακριβώς. Έχεις μεγάλο πρόβλημα επικοινωνίας, έτσι?
Όταν γουστάρω κάτι, ναι. Και ειδικά όταν δεν μπορώ να το έχω. Λοιπόν, έφυγα. Συγγνώμη. Δεν ήθελα να σε νευριάσω, ούτε να σε φέρω σε δύσκολη θέση, ούτε να προκαλέσω. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν μπορώ αυτές τις Αμερικανιές. Το φινάλε τους δεν έχει ποτέ καμία σχέση με την πραγματικότητα. Όντως. Το προσέχεις. Και εσύ. Α, και μπορώ μέσα από το διαδίκτυο να σου στείλω ένα mail, να επικοινωνούμε κάπως, αφού λες ότι είναι ανώδυνο όλο αυτό. Προς το παρόν ευχήσου να μην έχει να ταράξει η πτήση. Δεν θα έχει. Το ελπίζω. Γεια. Γεια σου. Ναι, παρακαλώ. Ναι, καλημέρα. Οικία Ξανοπούλου, εκεί. Οικία Ξανοπούλου, Δεσποινής, ούτε εγώ δεν μιλάω πια έτσι. Αλλά ναι, στη σωστή οικία πήρατε. Συγγνώμη για την ενόχληση. Θα ήθελα να μιλήσω με τον κύριο Ξανόπουλο. Ποιος τον ζητεί, παρακαλώ? Από το Κοσμοτοπολείο Καίσαρης τηλεφωνώ. Πήρα στα τηλέφωνα του γραφείου, όμως όπως και στο κινητό που είχα δεν απαντάνε και δεν ήθελα να ενοχλήσω στο σπίτι, αλλά... Ναι, πείτε μου, η σύζυγός του είμαι. Υπάρχει ένα υπόλοιπο ποσό, το οποίο με ειδοποίησαν ότι έχει μείνει απλήρωτο από το λογιστήριο για ένα κόσμημα που αγοράστηκε από τον κύριο Ξανόπουλο. Τι κόσμημα? Ένα δαχτυλίδι είναι. Ναι, πείτε μου, ξέρω. Λοιπόν, έχει πληρωθεί με πιστωτική κάρτα Και έχει κοπεί τιμολόγιο στο όνομα της εταιρείας. Όμως με ειδοποίησαν από το λογιστήριο ότι υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα με την τράπεζα. Εντάξει, Δεσποινής, θα το τακτοποιήσω εγώ. Θέλετε μήπως να το διασταυρώσω και με τη διεύθυνση? Ξέρετε, είμαι καινούργια σε αυτό το κατάστημα και... Όχι, ξέρω για τι πράγμα μιλάτε. Θα περάσω εγώ, ευχαριστώ. Συγγνώμη για την ταλαιπωρία, κυρία Ξενοπούλου. Απλώς κλείνουμε τα χαρτιά για το έτος και μου ζήτησαν από το λογιστήριο να αναλάβω. Μα τι λέτε τώρα? Πού υπογράφω? Δεν ήξερα τι να κάνω και σε ποιον να απευθυνθώ. Ξέρετε, είναι και πολύ λεπτή η θέση μου. Αυτό είναι το δαχτυλίδι. Για τα γενέθλιά μου. Είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, εδώ είναι η απόδειξη και εδώ είναι το δελτίο αποστολής. Δελτίο αποστολής? Μάλιστα, εκεί που είχαμε στείλει το δαχτυλίδι. Μα δεν το έστειλε κάπου, μου το έδωσε ο ίδιος. Όχι, από ό,τι βλέπω εδώ, το δαχτυλίδι αυτό εστάλει στις 3 Μαΐου του 2008 στη διεύθυνση... Μήπως όντως έχει γίνει κάποιο λάθος? Χλώης 108, στο παλαιό ψυχικό. Κοιτάξτε, εδώ το γράφει. Αν θέλετε βέβαια το τσεκάρω πάλι με το λογιστήριο, αλλά αυτή είναι η μόνιμη διεύθυνση που είχα.